Η σοφία του Σωκράτη και το νόημα της ζωής. Ο Σωκράτης, ο μεγαλύτερος φιλόσοφος της αρχαίας Ελλάδας, δεν άφησε ποτέ γραπτά έργα. Δεν έγραψε βιβλία, δεν δίδαξε σε σχολές με πολυτελή ονόματα. Αντίθετα, περπατούσε στους δρόμους της Αθήνας, μιλούσε με ανθρώπους κάθε τάξης και πάντα ρωτούσε. Τι είναι η αρετή? Τι είναι η δικαιοσύνη? Ποιο είναι το νόημα της ζωής? Για τον Σωκράτη, η σοφία δεν βρισκόταν στα βιβλία ή στις μεγάλες θεωρίες. Βρισκόταν μέσα στον ίδιο τον άνθρωπο. Η φράση του Νίο 6 δάτιο δίνω 6 1 ξέρω, ότι δεν ξέρω τίποτα δεν ήταν ηρωνία. Ήταν η απόλυτη αλήθεια του φιλοσοφικού ταπεινού ανθρώπου. Στην εποχή που οι Αθηναίοι κυνηγούσαν δόξα, εξουσία και πλούτο, ο Σωκράτης τους καλούσε να στραφούν μέσα τους. Μη ζήσεις χωρίς να εξετάζεις τη ζωή σου, έλεγε. Γιατί ανεξέταστη ζωή δεν αξίζει να τη ζει κανείς. Η διδασκαλία του δεν ήταν θεωρητική, ήταν πρακτική, ζωντανή. Κάθε ερώτηση ήταν σαν καθρέφτης που έφερνε τον άνθρωπο αντιμέτωπο με τον εαυτό του. Ο Σωκράτης πίστευε ότι ο δρόμος προς τη σοφία περνά από την αυτογνωσία. Χωρίς αυτογνωσία, κανείς δεν μπορεί να γνωρίσει ούτε το καλό, ούτε την αλήθεια, ούτε τον Θεό. Η αρετή, η ψυχή και η αναζήτηση του νοήματος. Για τον Σωκράτη, η ψυχή ήταν το πιο πολύτιμο αγαθό του ανθρώπου. Όχι το σώμα, ούτε τα χρήματα, ούτε η φήμη. Η ψυχή ήταν η ουσία, η εσωτερική φλόγα που συνδέει τον άνθρωπο με την αλήθεια. Έλεγε. Δεν είναι το ζήν που έχει αξία, αλλά το ευζήν. Δηλαδή δεν έχει σημασία απλώς να ζεις, αλλά να ζεις με αρετή. Η αρετή ήταν γνώση. Όποιος γνωρίζει το καλό, θα πράξει το καλό. Όποιος γνωρίζει το κακό, θα το αποφύγει. Έτσι, η γνώση γίνεται φως και το φως οδηγεί στην αληθινή ζωή. Η αναζήτηση του νοήματος, λοιπόν, ξεκινά από μέσα μας. Ο άνθρωπος που δεν γνωρίζει τον εαυτό του, δεν μπορεί να γνωρίσει τίποτα πραγματικά. Ο Σωκράτης πίστευε πως η ψυχή μας έχει μέσα της το σπέρμα της αλήθειας, απλώς χρειάζεται να το θυμηθούμε. Αυτή η ιδέα έγινε αργότερα γνωστή ως αναμνηστική θεωρία. Η γνώση δεν είναι κάτι που αποκτούμε, αλλά κάτι που θυμόμαστε. Η ψυχή μας υπήρχε πριν από τη γέννησή μας και έχει δει την αλήθεια. Η φιλοσοφία, λοιπόν, είναι η τέχνη της ανάμνησης. Κάθε ερώτηση που έκανε ο Σωκράτης δεν είχε σκοπό να δείξει ότι ξέρει, αλλά να κάνει τον άλλο να θυμηθεί. Να αφυπνιστεί. Να συνειδητοποιήσει. Έτσι γεννήθηκε ο μευτικός διάλογος. Η μευτική τέχνη, όπως η μητέρα βοηθά να γεννηθεί ένα παιδί, έτσι και ο Σωκράτης βοηθούσε να γεννηθεί η αλήθεια μέσα στην ψυχή του ανθρώπου. Στο τέλος κάθε συζήτησης, δεν υπήρχε απόλυτη απάντηση, μόνο πιο βαθιά ερωτήματα. Και αυτό ήταν το θαύμα του. Ο Σωκράτης δεν πρόσφερε γνώσεις, πρόσφερε πνευματική αφύπνιση. Ο θάνατος του Σωκράτη και η νίκη της ψυχής. Η ζωή του Σωκράτη έφτασε στο τέλος της όπως άρμοζε σε έναν φιλόσοφο, όχι με φόβο, αλλά με ηρεμία και αξιοπρέπεια. Οι κατήγοροι τον είπαν διαφθορέα της νολαίας και αρνητή των θεών. Εκείνος, όμως, στάθηκε μπροστά στους δικαστές και είπε: «Δεν φοβάμαι τον θάνατο. Αυτό που φοβάμαι είναι να πράξω το άδικο». Για τον Σωκράτη, ο φόβος του κακού ήταν πιο τρομερός από τον φόβο του θανάτου. Γιατί ο θάνατος είναι φυσικός, αλλά η αδικία μολύνει την ψυχή. Όταν ήρθε η στιγμή να πει το κόνιο, δεν έτρεμε. Δεν ζήτησε συγχώρεση, δεν διαμαρτυρήθηκε. Χαμογέλασε στους μαθητές του, μίλησε για την αθανασία της ψυχής και είπε λόγια που έμειναν για πάντα. Η ψυχή δεν πεθαίνει, μονάχα το σώμα διαλύεται. Όμως το καλό δεν μπορεί ποτέ να πάθει κακό. Έτσι, ο Σωκράτης έδωσε στον κόσμο το ύψιστο μάθημα. Ότι η σοφία δεν είναι θεωρία, είναι τρόπος ζωής. Να ζεις με αλήθεια, ακόμη κι αν αυτό σε οδηγήσει στον θάνατο. Ο Πλάτωνας, που ήταν μαθητής του, έγραψε πως την ώρα που ο Σωκράτης έπινε το κόνιο, ο ήλιος έδιε, μα η ψυχή του ανέβαινε προς το φως. Και έτσι, ο θάνατος του έγινε γέννηση αθανασίας. Το αιώνιο μήνυμα του Σωκράτη. Αιώνες πέρασαν, αυτοκρατορίες επέσαν, πολιτισμοί άλλαξαν, μα η φωνή του Σωκράτη δεν έσβησε ποτέ. Γιατί δεν μίλησε μόνο για τους ανθρώπους της εποχής του, μίλησε για όλους τους ανθρώπους, όλων των εποχών. Το μήνυμα του είναι απλό, μα βαθύ. Να γνωρίσεις τον εαυτό σου. Να ζεις με δικαιοσύνη και αλήθεια. Να μην φοβάσαι τον θάνατο, γιατί ο φόβος σκοτώνει πριν το τέλος. Να αγαπάς την αρετή, γιατί αυτή είναι το μόνο πράγμα που δεν πεθαίνει. Στην εποχή μας, όπου οι άνθρωποι τρέχουν πίσω από ψευδαισθήσεις, ο Σωκράτης μας θυμίζει κάτι ξεχασμένο. Ότι η πραγματική ευτυχία δεν αγοράζεται, καλλιεργείται μέσα στην ψυχή, με ερωτήσεις, με σκέψη, με αλήθεια.
Αν ο Σωκράτης ζούσε σήμερα, ίσως να στεκόταν σε μια πλατεία, να κοιτούσε τους περαστικούς και να ρωτούσε ήρεμα: «Ξέρεις ποιος είσαι?» Ή απλώς ζεις χωρίς να το σκεφτείς. Η φωνή του, αιώνια και καθαρή, θα αντιχούσε μέσα στον χρόνο. Η ανεξέταστη ζωή δεν αξίζει να τη ζεις. Επίλογος: η φλόγα της αλήθειας. Η σοφία του Σωκράτη δεν είναι μνήμη, είναι κατεύθυνση. Δεν είναι απάντηση, είναι αναζήτηση. Κάθε άνθρωπος που τολμά να κοιτάξει μέσα του, κάθε ψυχή που προτιμά την αλήθεια από το ψέμα, είναι χωρίς να το ξέρει μαθητής του Σωκράτη. Και έτσι, όσο υπάρχουν άνθρωποι που ρωτούν ποιο είναι το νόημα της ζωής, τόσο η φλόγα του Σωκράτη δεν θα σβήσει ποτέ.